Στρατό. Χειροκότα, βάλε κάνει τίποτα. Ρίξε χειροβομβίδες, πυροβολισμούς. Ναι. Δεν μη χειροκροτήσεις και είναι ξενερώσουν. Να ξενερώσουν. Άμα δεν έχει τέλος, τι θα κάνει. Το μπαζάκι σκόσε φίλε. Το μπαζάκι. Τι γίνεται και πάνω. Γέννησε σήμερα πολλούς δημοσιογράφους έτσι. Κανονίστε εκεί πάνω να χάσετε τον αγώνα. Αυτά είναι... Ναι. Όχι. Ο Μένιος παίζει, είναι. Τον έβαλε βασικό. Το 3 είναι. Το 3 είναι ο Νεμερός, Δεν έβαλε. Ο Ζαχάρη ρε να μου φέρετε πέτω, Ζαχάρη. Τώρα εγώ το Γιώργο αλλά δεν μ' ακούει. Αυτός είναι αφοσιωμένος στην ομάδα. Ποιος? Άμα δεν βλέπεις σκόνεσαι. Coach! Γεια σου Ηλία! Χατζηδάκης!